City hopping, πώς προέκυψε? Πώς προέκυψε το city hopping? Μου είχαν κάνει την πρόταση από την εταιρεία παραγωγής στην εξωτερική, τέλος πάντων, που γίνεται. Την άκουσα, ενθουσιάστηκα κατευθείαν γιατί μου άρεσε πάρα πολύ το concept. Ήταν κάτι τελείως καινούριο για μένα, το οποίο δεν το είχα ξανακάνει, και ήταν κάτι που λέω ότι ναι, okay, θα κερδίσω και άλλες καινούργιες εμπειρίες όσον αφορά αυτό, και πόσο μάλλον επειδή ήταν και ιντερνετικό, κάτι τελείως φρέσκο στην Ελλάδα, οπότε έτσι δέχτηκα κατευθείαν. Θα φανταζόσουν τον εαυτό σου στην παρουσίαση ενός μεγάλου σοου? Ενός μεγάλου σοου, νομίζω ότι κάθε παρουσιάστρια που ξεκινάει σε τηλεοπτικό περιβάλλον θα ήθελε να το κάνει αυτό. Δεν το συζητώ. Το έχεις ως στόχο και θα ήθελες πάρα πολύ να το ζήσεις και να το κάνεις αυτό. Η ζωή στη Γερμανία πόσο διαφορετική ήταν από αυτή στην Ελλάδα? Πάρα πολύ διαφορετική. Ήταν πάρα πολύ διαφορετική, νομίζω δεν συγκρίνεται κιόλας. Στη Γερμανία ζούσα καταρχήν και μαζί με την οικογένειά μου. Στη Γερμανία καταρχήν ζούσα μαζί με την οικογένειά μου, με τους φίλους μου με τους οποίους είχα μεγαλώσει από μικρό παιδί και όλος και από μωρό. Το περιβάλλον ήταν τελείως διαφορετικό, δεν είχε καμία σχέση, ενώ τώρα εδώ πέρα στην Ελλάδα, ξέρεις, είναι λίγο άλλη νοοτροπία, διαφορετικό το περιβάλλον με την άποψη ότι είναι περισσότερο στόχος όσον αφορά το επαγγελματικό τομέα. Δεν είναι εδώ πέρα μαζί μου, η οικογένειά μου βρίσκεται στη Γερμανία, οπότε έχει πολλές διαφορές. Πιστεύεις ότι έκανες το όνειρό σου πραγματικότητα ή έχεις ακόμα αρκετό δρόμο? Δόξα τω Θεώ, έχω πραγματοποιήσει πολλά από τα όνειρά μου και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό και νιώθω και πολύ ευλογημένη όσον αφορά αυτό, ειδικά σε μια τέτοια ηλικία, μέχρι τα 23 μου, να είχα την ευκαιρία να κάνω πολλά πράγματα. Βέβαια υπάρχουν και πολλά άλλα τα οποία θέλω να πραγματοποιήσω, γεννιούνται και άλλοι στόχοι, όπως πολλά. Δηλαδή, για παράδειγμα τώρα, το γεγονός ότι παίρνω μέρος σε μια θεατρική παράσταση ήταν επίσης κάτι το οποίο τον ονειρευόμουν και το ήθελα πάρα πολύ. Και μόλις ολοκληρώθηκε. Ένα άλλο όνειρο. Είναι τόσο πολλά. Είναι πάρα πολλά. Είμαι γενικά λίγο ονειροπαρμένη, μπορώ να το πω αυτό. Είμαι ένα παιδί με πολλά όνειρα. Όπως κάθε άλλο. Ο Αντένας σου άνοιξε ένα μεγάλο δρόμο επαγγελματικό. Και τώρα με τη συμμετοχή σου στον πρωινό καφέ ανοίγονται νέοι ορίζοντες. Πώς νιώθεις? Νιώθω πάρα πολύ όμορφα. Νιώθω πάρα πολύ τυχερή. Η πρωινή ζώνη είναι κάτι το οποίο δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Και από ό,τι έχω καταλάβει είναι μια ζώνη πάρα πολύ ιδιαίτερη εδώ στην Ελλάδα. Μια πολύ συζητημένη ζώνη. Και ίσως και δύσκολη, δεν ξέρω, θα το καταλάβω αυτό τώρα, φέτος, μέσα σε αυτή τη χρονιά. Οπότε θα είναι κάτι με το οποίο θα μάθω ακόμα περισσότερα πράγματα δίπλα σε ανθρώπους έμπειρους πάνω σε αυτό το τομέα και ανυπομονώ. Η συνεργασία σου με τη Φέη και τον Γιώργο πώς είναι? Πολύ ωραία. Είναι παιδιά πάρα πολύ χαμογελαστά, πάρα πολύ ευγενικά και έχουν μέσα τους το στοιχείο της ομαδικότητας, το οποίο το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό σε όλες τις δουλειές, όχι μόνο σε αυτή της τηλεόρασης, οπουδήποτε δηλαδή. Ακόμη και οι δραστηριότητες που κάνεις εκτός για χόμπι σου, για παράδειγμα να πας να παίξεις βόλεϊ σε μια ομάδα, έχει πολύ μεγάλη σημασία η ομαδικότητα ώστε να μπορέσεις να φτάσεις στους στόχους σου ή τη νίκη σου ή οτιδήποτε άλλο. Και είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο, δηλαδή από εκεί φαίνεται κατά πώς θα πάει η πορεία σου. Από εκεί ξεκινάει όλο αυτό, νομίζω είναι η βάση. Λαουρά, επαγγελματικά σχέδια έχεις κάνει αρκετά αυτό το διάστημα. Τα προσωπικά σου όμως πώς πάνε? Καλά! Θα δώσω την κλασική ξενέρωτη απάντηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ, είμαι καλά. Μάλιστα. Don't hate me. Θα μείνεις δηλαδή σε αυτή την απάντηση. Ακριβώς, θα μείνω σε αυτή την απάντηση. Είσαι πολύ φρέσκια και όμορφη. Ευχαριστώ. Φροντίζεις το σώμα σου, γυμνάζεσαι, κάνεις κάποια διατροφή για αυτά τα πράγματα. Πώς διαχειρίζεσαι την εξωτερική σου εμφάνιση? Την εξωτερική εμφάνιση την φροντίζω μέχρι ένα συγκεκριμένο όριο. Δηλαδή θα τρώω υγιεινά όσο μου το επιτρέπει μερικές φορές και το πρόγραμμά μου, γιατί είναι αρκετά δύσκολο, οπότε ξεφεύγεις και γρήγορα σε ένα burger έτσι στα γρήγορα.
Και γυμναστική πάρα πολύ, αλλά δεν είναι έτσι ότι ασχολούμαι 24 ώρες το 24ωρο με την εξωτερική μου εμφάνιση. Δηλαδή κυκλοφορώ και άβαφη και με ένα look, ας πούμε, τύπου τώρα μόλις ξύπνησα και πάω στο περίπτερο, δεν έχω θέμα. Μάλιστα. Τέλος, ήθελα να μου πεις για την πρόταση που σου έγινε από το Θέατρο Γκλώρια και ποιος ο ρόλος σου στην παράσταση αυτή. Η πρότασή μου από το Θέατρο Γκλώρια και τον σκηνοθέτη μας Τάση Ιορδανίδη ήταν μια πρόταση πραγματικά ουρανοκατέβατη, η οποία με τίμησε πάρα πολύ. Ήταν κάτι που δεν περίμενα, δεν το ήθελα, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο εκείνοι ξέρανε από τη δική τους την πλευρά ότι το θέλω κι εγώ αυτό. Οπότε με τίμησε με τίμησε ιδιαίτερα, πόσο μάλλον από τους συγκεκριμένους τους ανθρώπους. Ο ρόλος μου στην παράσταση, στο σπίτι του Frankenstein, θα είναι ένας ρόλος ο οποίος νομίζω έχει κάποια στοιχεία που μου ταιριάζει κιόλας. Γενικά πάντως, για να εξηγήσω για το ρόλο τι είναι, θα είμαι η Elizabeth Stanning, μια χολιβουδιανή στάρ, την οποία την κυνηγάει ένας τρελός φαν της, ο οποίος είναι το φαντόμ της όπερας και της έχει μαυρίσει τη ζωή και δεν αντέχει άλλο και θα πάει να βρει λύση, ψάχνει τέλος πάντων τη λύση του πρόβλημά της να εξαφανιστεί επιτέλους. Θα μας πεις περισσότερα λόγια? Περισσότερα λόγια για την παράσταση? Όχι, θα σας πω μόνο ότι αν θέλετε να μάθετε τι θα γίνει και πώς θα γίνει κτλ. Θα πρέπει δυστυχώς να έρθετε να τη δείτε. Πρεμιέρα? Πρεμιέρα θα κάνουμε περίπου σε ένα μήνα, περίπου, όχι ούτε 3 εβδομάδες, δεν ξέρω, κάπου εκεί. Γύρω εκεί, μέσα στον Οκτώβριο. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία στα όνειρά σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και στη θεατρική σου καριέρα που ξεκινάει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλούπες. This is a heart.